θέμα είναι όταν έχει κάτι που δεν το κατανοείς, να ζητήσεις βοήθεια με τον κατάλληλο. Ναι. Με το να κάνουμε πειράματα και με κάποιους που κάνουν ό,τι καταλάβουν, εντιαμέ που μένεις σε έναν φαύλο κύκλο. Και συγχύζεσαι εντελώς. Δηλαδή παραπάνω είναι κάνουν ό,τι καταλάβουν το πρόβλημά μας. Στον επαγγελματία είναι η δουλειά του να βοηθήσει. Άφησε το κάτω, τα χέρια. Ανοιχτά τα μάτια, Γιώργο, σημάδεψε με το δείχνει σου το δεξί πάνω στο φυσικό. Μπράβο. Κάτω το πίσω στο πρόσωπο σου χωρίς να φύγεις το στόχο. Πες μου που είσαι. Είσαι εδώ. Πιο δεξιά. Εδώ. Πιο δεξιά. Εδώ. Καλέ. Τέλειος. 100% κυριαρχία. Δοκίμασα τρεις διαφορετικές μάρκες που είπα από φίλους που έχουν παρόμοια όπλα και κατάληξα στο συγκεκριμένο τσοκ γιατί έγραψε μου την κατανομή πιο σωστά. Πολλά ωραία. Κάποια τσοκ είχα υπερβολικά πυκνά κέντρα. Ωραία. Απόρριψα. Μπορούμε να έχουμε τα ίδια chokes ακριβώς, αλλά να μην είναι πόρτε. Όχι γιατί έχει θέμα. Απλώς θέλω να τα χρησιμοποιήσω σαν βαρύδια. Να το πούμε πιο, αξέφθανα και Δηλαδή, αν του το όπλο μπροστά, εάν καταφέρω και του προσθέσω ακόμα συν 20-30 γραμμάρια μπροστά στο στόμιο, θα αγγίξει το τέλειο. Να μην είναι full balance. Full balance όπλο, πάμε σε 3.600, 3.700, 3.900 το καίμε full balance. Κοιτάξτε το καίμε. Άλλη δουλειά το κοινό. 3.900 όμως. Άλλο το 3.900, άλλο το 3.200 είναι ο περπατητό, τσίνο θέλω το να γύρνει ελαφριά μπροστά. Για να σου έχει σταθερή κίνηση. Έχουμε κάνει το Master Eye Test, έχουμε δει το Gun Fitting Test και ήρθε η ώρα για τον πρώτο live shot έλεγχο στον πίνακα. Έλα μαζί μου. Η βολή γίνεται live. Μάλιστα, ορίστε μια τέλεια βολή με τέλειο pattern σε αναλογία και είμαστε έτοιμοι μετά από αυτόν το τεστ να πάμε στο επόμενο στάδιο του ελέγχου όπου θα ελέγξουμε συντοχρόνως με το μάθημα σκοποβολής και το όπλο σε κινούμενους δίσκους σε συγκεκριμένα πιάτα γίνεται ο έλεγχος. Άρα ο έλεγχος δεν σταματά εδώ, ο πίνακας είναι ένα μέρος του ελέγχου. Για το κέφι μας, η προπόνηση που κάνουμε εμείς δεν έχει καμία σχέση με τους αγώνες ή οτιδήποτε. Για το κέφι μας που πάμε και τούτα που μας λέει τώρα είναι σημαντικά. Είναι σημαντικά και για το κυνήγι. Πολ. Μπράβο ρε φίλε. Είσαι ωραίος.